Το καμπανάκι για τις προστελεχωμένες υπηρεσίες σε τουριστικές περιοχές κρούει η Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων Ομού Ηρακλείου, η οποία επέστειλε επιστολή προς τον Μιχάλη Χρυσοχοΐδη, ζητώντας την άμεση ενίσχυση των υπηρεσιών με αστυνομικούς εκτός αστυνομικής διεύθυνσης Ηρακλείου. Πρόκειται για το αστυνομικό τμήμα Ρολιμένα Ηρακλείου, το αστυνομικό τμήμα Χερσονήσου και Μαλεβιζίου. Ζητάμε ενίσχυση με αστυνομικούς εκτός αστυνομικής διεύθυνσης, διότι ήδη οι υπόλοιπες υπηρεσίες είναι υποστελεχωμένες. Στις τρεις υπηρεσίες οι οποίες θα σηκώσουν το κύριο βάρος της τουριστικής περίοδου, που είναι το ΑΤΑΦ Ερολιμένα, ΑΤΑΦ Χερσονήσου και ΑΤΑΦ Μαλεβιζίου. Όσο αφορά τον αριθμό, έχει αιτηθεί η αστυνομική διεύθυνση και ζητάμε να καλυφθεί 100% ο αριθμός αυτός και ακόμα περισσότερο, διότι φέτος αναμένεται η Κρήτη πάλι να είναι από τους νούμερο 1 προορισμούς στην Ελλάδα. Οπότε πρέπει και εμείς να προσφέρουμε το αγαθό που λέγεται ασφάλεια στους τουρίστες, ώστε να βοηθήσουμε ο τόπος που έχει ανάγκη το τουρισμό, έχει ανάγκη, οι πολίτες μας έχουν ανάγκη από εργασία, να βοηθήσουμε παρέχοντας αυτό το πολύτιμο αγαθό. Παράλληλα, η Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων προτείνει την απαλλαγή των αστυνομικών στο αστυνομικό τμήμα Ρολιμένα από την υποχρέωση να πραγματοποιούν ελέγχους σε εισερχόμενους επιβάτες σχετικά με το αν διαθέτουν ή όχι τα κατάλληλα δικαιολογητικά για την είσοδό τους στη χώρα, σύμφωνα με τα ισχύοντα μέτρα για την πρόληψη της διασποράς του κορονοϊού. Όπως τονίζεται, το αντικείμενο αυτό είναι καθαρά υγειονομικών υπηρεσιών και όχι της ελληνικής αστυνομίας. Ζητάμε και κάποιες λύσεις από περιστινές παθογένειες που συναντήσαμε μέσα στην πανδημία, κυρίως στο αεροδρόμιο, όσο αφορά τους ελέγχους τους υγειονομικούς που γινόταν από αστυνομικούς, και ζητάμε την απαλλαγή. Όπως επίσης με τη εργασία των δοκίμων αρτιφυλάκων, οι οποίοι δυστυχώς πέρυσι δεν εργάζονταν Σαββατοκύριακα και νυχτερινά, με αποτέλεσμα τις ώρες αυτές να υπάρχει πολύ σοβαρό πρόβλημα έλλειψη προσωπικού, όπως επίσης και να ληφθούν όλα τα μέτρα ασφαλείας, τα υγειονομικά, για την προστασία των συναδέλφων από τον ιό, που επίσης πέρυσι ήταν πολύ μειωμένα.